Καρπούλες ωραίες εδώ. Ο Κοτζίμα τις έφτιαξε. Είναι μια καλή ευκαιρία να μιλήσουμε για το 2025, να μιλήσουμε για το gaming καθαρά του 2025. Εγώ νομίζω ότι ήταν. Θέλω να σου φέρω τη δεύτερη μπύρα. Κυκλοφόρησε καινούργια κονσόλα, το Nintendo Switch 2, το οποίο δεν το έχει κανένας από εμάς. Το έχω εγώ. Α, το έχει Σοβαρά. Ναι. Ό,τι πρώτο ήταν τώρα αυτό, σοβαρά. Μαλάκα, για γέλιο ρε. Και ήταν και καλά αυτός ο Γιάσου και καλά. Θα σε κάνω, σε σκοτώσω. Μπράβο, γεια σου και ναι. Τι μαλακία ήταν αυτή ρε. Ναι, ρε. Κοντζίμα μόνο ρε. Μόνο κοντζίμα, παιδιά. Όλοι οι άλλοι είστε κατεστραμμένοι γρήγορα. Θέλει να λάβει, λέει, να κάνει λέει, Predator, λέει παιχνίδι τώρα. Κατάλαβες, ξέρεις. Ο κυνηγός θα είναι μόνο cinematic ρε. Μόνο, τίποτα άλλο. Είχα στο μυαλό μου να παίξω το Death Stranding το 2 και το ξέχασα.